στον παλμό της υγείας με τον καρδιολόγο Δημήτρη Ρίχτερ. Καλημέρα σας. Συνεχίζουμε τις εκπομπές μας με τον Γιώργο Πατούλη, ιατρό ορθοπαιδικό και δήμαρχο Μαρουσίου ταυτόχρονα. Καλημέρα Γιώργο. Καλημέρα Δημήτρη. Και αυτό που γνωρίζω είναι ότι τις προηγούμενες μέρες αυτά που είχαν υποθεί τα άκουσε αρκετός κόσμος και πάει να πει ότι παρακολουθεί αρκετός κόσμος στις εκπομπές σου, Δημήτρη. Οι εκπομπές αυτές από το Ελληνικό Ίδρυμα Καρδιολογίας προσπαθούμε να βοηθάνε στο κομμάτι της πρόληψης. Και σε ένα σημείο πάνω στην πρόληψη, Γιώργο, μια και έχεις περάσει από πολλές θέσεις, ήσουνα γιατρός του ΙΚΑ, έχεις υπάρξει για πολλά χρόνια συνδικαλιστής στον Ιατρικό Σύλλογο, είσαι και αντιπρόεδρος. Ακριβώς. Έχεις πάρα πολλές πλευρές που έχεις δει την όλη κατάσταση. Της υγείας ακριβώς. Ένα πράγμα θίγουμε τακτικότατα σε αυτή την εκπομπή, διότι υπάρχουν πάρα πολλά κακά στην υγεία και σίγουρα εμείς οι γιατροί δεν είμαστε άμυροι ευθυνών, αλλά δεν είμαστε αυτοί οι οποίοι έχουμε φτιάξει το σύστημα. Και κατά τη γνώμη μου, πάρα πολλοί διαμαρτύρονται για το ΙΚΑ και δικαίως, αλλά ένα από τα κύρια προβλήματα είναι το γεγονός ότι επισήμως ο γιατρός του ΙΚΑ έχει 10 λεπτά με τον ασθενή. Εγώ όταν το συνειδητοποίησα αυτό από συναδέλφους έμεινα άναυδος. Στα 10 λεπτά πρέπει να μπει ο ασθενής, να του πει το πρόβλημα, να προλάβει να συνταγογραφήσει, να εξετάσει, να βγάλει διάγνωση και απ' έξω να χτυπάνε οι υπόλοιποι που έχουν ραντεβού. Σε ένα μέσο ιατρείο, προσπαθώντας να κάνεις αξιοπρεπώς, και δεν μιλάω για ένα δύσκολο περιστατικό, θέλεις τουλάχιστον 30 λεπτά. Θεωρείς ότι τώρα που πάμε να αλλάξουμε τα πράγματα, θα αλλάξει κάτι προς το καλύτερο, γιατί την εποχή του μνημονίου άλλα αλλάζουν προς το καλύτερο και πολλά προς το χειρότερο. Καταρχήν θα πούμε ότι δεν νομοθετεί ο γιατρός, αλλά νομοθετούν εκείνοι οι οποίοι έχουν την εξουσία αυτής της διαδικασίας. Και θα συμφωνήσω απολύτως ότι και οι γιατροί δεν είναι άμεροι ευθυνών, αλλά εν αυτή περιπτώσει είναι αυτοί οι οποίοι έχουν χρόνια στις πλάτες τους κρατήσει την πρωτοβάθμια περίθαλψη και η οποία, όπως πολύ καλά γνωρίζεις, είναι σε ένα επίπεδο καλό σχετικά, και θα πω ότι οι γιατροί οι οποίοι πηγαίνουν στο εξωτερικό θριαβεύουν και εδώ λιδωρούνται ή επίσης πετροβολούνται λεκτικά. Σε κάθε περίπτωση το ΙΚΑ, και θα συμφωνήσω μαζί σου, το 10 λεπτό ήταν μια διαδικασία βλέποντας τον ασθενή ως νούμερο εξυπηρέτησης. Νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να αλλάξει. Είναι σαφέστατα ότι οι γιατροί του ΙΚΑ έχουν παράγει και έχουν δώσει πάρα πολύ σημαντικό έργο, όμως βρισκόμαστε σε μια νέα εποχή, στην εποχή της συνένωσης των ταμείων. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτοί οι γιατροί δεν θα εξακολουθήσουν να υπάρχουν μέσα από τα κέντρα αυτά. Άρα λοιπόν ο ΕΟΠΗ, όπως θέλουν να λένε αυτή τη συνένωση, θα πρέπει να εξασφαλίσει, και αυτό προσπαθούμε εμείς να πείσουμε ως συζητητές προς την κεντρική εξουσία και την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας, να είναι κατά πράξη και περίπτωση με ελεύθερη δυνατότητα πρόσβασης των ασθενών σε κάθε ασθενή, με ελεγκτικούς μηχανισμούς για να μην υπάρχει καμία διαδικασία που να λέει όχι κάτι πήρε ο γιατρός ή ότι δεν εξυπηρέτηκε σωστά, και να γίνει μια χρηστή διακήρυξη, καθώς επίσης και με συλλογικές συμβάσεις με τους ιατρικούς συλλόγους. Αυτό αν συνδεθεί και με την πρόληψη, την οποία έχουμε αναφέρει αρκετά και ξέρω πόσο εσύ υπηρετείς προσωπικά, θα μπορούσε να δώσει ένα καλύτερο σύστημα διοίκησης στην πρωτοβάθμια περίθαλψη. Μου ακούγονται πολύ ωραία, αλλά ταυτόχρονα διάβαζα την περασμένη εβδομάδα την ανακοίνωση του ΤΕΒΕ, του Παγιού, όπου έλεγε ότι 20 γιατροί είχαν το 6% τη συνολική συνταγογράφηση όλου του ταμείου. Και όταν αυτό το ανακαλύψει το 2011, για μια δεκαετία μετά, είμαστε σε σημείο, σαν κράτος εννοώ, να κάνουμε ένα πραγματικό σύστημα προς όφελος του πολίτη, ή το σύστημα θα είναι πάλι απλά προσπαθώντας να κόψει ώστε να μειώσει μόνο τα έξοδα? Η ιατρική κοινότητα και ιδιαίτερα οι γιατροί έχουμε ζητήσει ελεγκτικούς μηχανισμούς, ώστε να μην βρίσκονται μετά από κάποια χρόνια κάποια διοίκηση ή κάποιοι διοικητές να λένε ότι πριν 3 χρόνια οι κάποιοι γιατροί σφάλαν. Καταρχήν όσοι σφάλαν να πάνε εκεί που πρέπει να πάνε, εάν σφάλαν. Από εκεί και πέρα, γι' αυτό ακριβώς μιλάμε για ελεγκτικούς μηχανισμούς. Όσοι ασκούν διοίκηση και δεν το έχουν κάνει και αρκούνται μόνο στο ηθικό του καθενός που βρίσκεται μέσα σε αυτή τη διαδικασία, τότε νομίζω ότι είναι συμμέτοχοι και συνένοχοι μιας κακής κατάστασης. Εμείς λοιπόν λέμε ελεγκτικούς μηχανισμούς. Ποτέ οι γιατροί, οι σωστοί και σοβαροί που είναι η πλειοψηφία, δεν αρνήθηκαν να ελέγχονται μέσα από διαδικασίες οι οποίες έχουν να κάνουν με διπλογραφικά αλλά και με συστήματα υγείας. Άρα λοιπόν θα έλεγε κανείς ότι έχουν αργήσει οι διοικήσεις να την κάνουν. Εδώ είμαστε εμείς, εδώ είμαστε για να τις εφαρμόσουμε. Ευχόμαστε πάντως, γιατί αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, πιστεύω, για όλους τους Έλληνες πολίτες, και δυστυχώς κανένας μας δεν ξέρει πώς θα είναι η επόμενη μέρα, το Σεπτέμβριο, όταν θα έχουμε το νέο σύστημα, να είναι κάτι που να είναι καταρχήν καλό για αυτόν που θα το λάβει.
για αυτόν που θα λάβει την παροχή υγείας. Διότι σε μια εποχή που τσακίζονται τα εισοδήματα προς τα κάτω και η ενεργεία καλπάζει, και προσωπικά είμαι πολύ απαισιόδοξος για το πώς θα πάει τον επόμενο χρόνο ή χρόνια, τουλάχιστον να μπορεί ο μέσος πολίτης να πάρει μια αξιοπρεπή υγεία δωρεάν. Για να υπάρχει λοιπόν αξιοπρεπής υγεία και να νιώθει ο ασφαλισμένος και ο ασθενής σωστά, πρέπει να υπάρχει και ένας αξιοπρεπής γιατρός. Διότι σύστημα ιατρικής χωρίς γιατρούς και αξιοπρεπής δεν μπορεί να υπάρχει. Εμείς λοιπόν λέμε όσοι σφάλουν πρέπει να απομακρύνονται, αλλά να μην βάζουμε τους πάντες ότι σφάλουν, διότι αυτό είναι κακό της εμπιστοσύνης του ασθενούς και του γιατρού. Γιώργο, σε ευχαριστώ. Γιώργο, χρησιμοποίησε, αν θέλεις, προηγούμενες μέρες, παίρνοντας την ιδιότητα του γιατρού ορθοπαιδικού και του δημάρχου. Θα ήθελα σήμερα να μου κάνεις 2 σχόλια όμως με την άποψη του γιατρού πολιτικού παύλα συνδικαλιστή. Είσαι χρόνια στον Ιατρικό Σύλλογο αντιπρόεδρος, στις εκλογές που έρχονται το Σαββατοκύριακο ξέρω ότι είσαι πάλι υποψήφιος για πρόεδρος, και θέλω καταρχήν να μου πεις, σαν Ιατρικός Σύλλογος, σίγουρα νομίζω ότι δεν έχει κάνει όσο θα μπορούσε να κάνει γενικότερα, και δεν μιλάω μόνο για μια συγκεκριμένη διοίκηση, μιλάω για τις τελευταίες δεκαετίες. Ότι όλοι θα περιμέναμε κάτι παραπάνω, ίσως και στα πρότυπα, αν θέλεις, αγγλικών βρετανικών συλλόγων, όπως είναι το GMC, ή κάτι το οποίο να ξέρεις ότι έχει μια αξιοπιστία πάρα πολύ ψηλή που δεν αλλάζει από εκάστοτε διοικήσεις. Δεν ξέρω τι όραμα έχετε γι' αυτό ως προς την υγεία, και όχι απλά ως προς το ιατρικό συνδικαλιστικό κομμάτι, αλλά για την υγεία μπορεί να αλλάξει κάτι ο Ιατρικός Σύλλογος. Καταρχήν θέλω να πω ότι δυστυχώς ο Ιατρικός Σύλλογος στη χώρα μας έχει κανόνες, είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, άρα οι κανόνες μπαίνουν από τη Βουλή και έχει βασιλικά διατάγματα του 37 και του 57. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεται κανείς ότι παρά τις δικές μας πιέσεις υπάρχει ακόμα αυτές οι διατάξεις οι οποίες μας αφήνουν πολύ πίσω από αυτές τις χώρες τις οποίες ανέφερες. Σε κάθε περίπτωση όμως θεωρούμε ότι πρέπει να κοιτάξουμε μπροστά. Εμείς στόχο έχουμε να δημιουργήσουμε μέσα από τον Ιατρικό Σύλλογο ένα εργαστήρι πολιτικής υγείας, στο οποίο μέσα από το κύρος των απόψεων, το οποίο θα έχουν όχι μόνο αν θες το συντεχνιακό, θα έχουν το επιστημονικό, το τεκμηριωμένο κομμάτι, έχοντας γνώση του τι συμβαίνει εδώ αλλά και στα υπόλοιπα συστήματα υγείας της Ευρώπης, απόψεις οι οποίες θα μπορούν να δίνουν λύσεις σε κάθε υπουργό ο οποίος θα θέλει πραγματικά να ακούσει και να έχει ευήκο αότα για να αφήσει και εκείνος ένα όνομα στην διαδικασία της υγείας. Από εκεί και πέρα στοχεύουμε επίσης να δημιουργήσουμε ένα καλό παράγοντα ώστε ο γιατρός να εξυπηρετείται το γρηγορότερο, αλλά πάντα έχοντας υπόψη μας τον πολίτη, και εκεί είναι το μεγάλο ζητούμενο. Η υγεία, όταν λέμε, πρέπει να σκεφτόμαστε τον πολίτη, που υπάρχει ο λειτουργός που είναι ο γιατρός και υπάρχει και ο χρήστης της υγείας που είναι ο ασθενής και ο πολίτης. Άρα λοιπόν μέσα από αυτήν τη διαδικασία θεωρούμε ότι οι νέες διοικήσεις που θα προκύψουν στον Ιατρικό Σύλλογο, έχοντας τα καλά όποια είναι αυτά του παρελθόντος και έχοντας μια μεγαλύτερη εμπειρία μιας γενιάς που έχουμε υπηρετήσει τον ιατρικό χώρο, αλλά μας δίδεται τώρα η δυνατότητα πραγματικά να βάλουμε το δικό μας στίγμα, τη δική μας υπογραφή σε αυτήν τη διαδικασία, αισιοδοξώ όσον αφορά την αγωνιστική διάθεση για να δημιουργήσουμε κάτι περισσότερο, κάτι καλύτερο. Με βασιλικά διατάγματα του 39 και του 57, είναι δυνατόν θεσμικά να αλλάξει κάτι στην Ελλάδα? Θεωρώ ότι εκεί θα πρέπει να ενημερωθούν, και αυτό κάνουμε οι πάντες, και θα πρέπει να αναλάβει και ο σημερινός Υπουργός Υγείας και ο αυριανός όποιος είναι, να δώσει την υπόσχεση ότι θα πρέπει να αναθεωρήσει πολλά πράγματα που δεν ισχύουν σήμερα ούτε καν στη λειτουργία του Ιατρικού Συλλόγου. Εγώ θα πω κάτι, Δημήτρη, είναι δυνατόν να λέει ότι είμαστε συμβουλευτικά όργανα του εκάστοτε Υπουργού και να πήγαμε για μια ψήφιση νομοσχεδίου για το ΕΟΠΗ και ούτε μία φορά ο Υπουργός να μην θέλησε να μιλήσει, όχι να αποδεχτεί τις απόψεις μας, αλλά περισσότερο να απορροφήσει κάτι από τις απόψεις μας, και να μην έγινε αυτό δυνατόν σήμερα? Άρα λοιπόν είναι μεγάλα τα ζητήματα. Οι γιατροί και οι πολίτες στο σταυροδρόμι αλλαγών της υγείας εν ώψη και του μνημονίου θα πρέπει να είναι παρόντες. Καλούμε 19 και 20 όλους τους γιατρούς στο ΟΑΚΑ να συμμετέχουν σε αυτές τις εκλογές, και νομίζω ότι καλύτερο είναι θα βγει μέσα από την ετυμηγορία του ιατρικού προσωπικού και του ιατρικού δυναμικού. Γιώργο, σε ευχαριστούμε και ευχόμαστε μια καλύτερη μέρα για την υγεία γενικότερα σαν Έλληνες πολίτες, διότι μπορεί να μην είμαστε χαμηλά, και οι Έλληνες γιατροί και η ελληνική επιστημονική κοινότητα έχει κάνει πολλά πράγματα, αλλά σίγουρα σε πολλά θέματα έχουμε ακόμα πολύ δρόμο να διανύσουμε. Είναι σίγουρο αυτό, και σίγουρο θα πρέπει να χαίρουμε της εκτίμησης, την οποία όμως να έχουμε αποκτήσει από την ίδια την κοινωνία.
Και ένα πράγμα το οποίο δεν πρέπει να αποδεχόμαστε είναι η στρεβλότητα της εικόνας όλου του ιατρικού δυναμικού. Όσοι φταίνε θα πρέπει να πληρώσουν, αλλά η πλειοψηφία δίνουν μεγάλη μάχη, είτε στα εξωτερικά ιατρεία των νοσοκομείων, είτε στα ασφαλιστικά ταμεία, είτε στα ιατρεία τους.